Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Αυτό το βίντεο θα είναι ένα get ready with me, αλλά θα είναι κάπως διαφορετικό. Θα πάω ψυχολόγο και μετά θα πάω για καφέ με μια φίλη μου, οπότε σκέφτηκα να ετοιμαστούμε μαζί και να είναι μια νέα στήλη να συζητάμε θέματα περί ψυχικής υγείας, ψυχοθεραπείας και όλα αυτά. Το σκέφτηκα γιατί εμένα με απασχολούν αυτά τα θέματα και μου αρέσει πάρα πολύ να συζητάω τέτοιου είδους θέματα, χωρίς βέβαια να είμαι ειδικός, να το ξεκαθαρίσω αυτό, θα είναι απλά μία συζήτηση που θα κάνουμε εγώ και εσείς. Έχω καθαριστεί και έχω ενυδατωθεί, οπότε θα περάσω κατευθείαν στη βάση μου που θα είναι το Catrice HD Liquid Coverage Foundation με ελάχιστο από το Glossier Perfecting Skin Tint. Στην απόχρωση δεν έχω ιδέα γιατί σβήστηκε. Έχω γυμναστική μετά από όλα αυτά, οπότε θα κάνω κάτι πάρα πολύ χαλαρό και απλό. Ουσιαστικά αφορμή έψαχνα, να σας πω την αλήθεια, για να ξεκινήσουμε και αυτή τη στήλη στο κανάλι μου. Γενικά είμαι σε φάση πειραματισμού και επαναπροσδιορισμού και αναθεώρησης. Επειδή εμένα γενικά μου αρέσει πάρα πολύ να μιλάω για τέτοια θέματα με τις φίλες μου και όλα αυτά, είπα να κάνω κάτι τέτοιο γιατί με εκφράζει. Και θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω και τη δική σας γνώμη. Πώς σας φαίνεται σαν ιδέα και σαν concept? Θα σας άρεσε να συζητάμε για κάτι τέτοιο? Για παράδειγμα, σήμερα θα ήθελα να πούμε λίγο γενικά για την ψυχοθεραπεία. Θα περάσω σε κρεμόδες bronzer από MUA στην απόχρωση Macchiato. Εγώ ψυχοθεραπεία έχω ξεκινήσει εδώ και 5 χρόνια και πιστεύω ότι είναι το καλύτερο δώρο που έχω κάνει στον εαυτό μου. Το καλύτερο. Το σκεφτόμουν αρκετό καιρό πριν και δεν έπαιρνα απόφαση και πιο παλιά θυμάμαι τον εαυτό μου αρκετά αρνητικό με την ιδέα της ψυχοθεραπείας λόγω των ταμπού που υπάρχουν στην κοινωνία. Αν κάποιος πάει ψυχοθεραπεία, ότι μπορεί να είναι τρελός, ότι το ένα, ότι το άλλο. Και όμως θεωρώ πως δεν είναι καθόλου έτσι και κάποιος μπορεί να ξεκινήσει ψυχοθεραπεία ακόμα και να μην έχει κάποιο actual πρόβλημα την τάδε περίοδο που θέλει να πάει. Όλα αυτά επαναλαμβάνω ότι τα λέω καθαρά εμπειρικά, δεν είμαι ειδικός πάνω στο θέμα, απλά μου αρέσει πάρα πολύ σαν θέμα συζήτησης η ψυχοθεραπεία και όλα αυτά που μπορεί να προκύπτουν από την ψυχοθεραπεία. Περνάω σε concealer από Cherry Up το 02, το βάζω σε αυτά τα σημεία και πάνω στο κινητό βλέφαρο. Και για να συνεχίσω, εννοείται ότι για να ξεκινήσεις ψυχοθεραπεία πρέπει πραγματικά να το θέλεις. Γιατί με ρωτάνε κάποιες φορές γνωστοί και φίλοι, πρέπει να έχω κάποιο πρόβλημα για να πάω ή δεν καταλαβαίνω γιατί κάποιος να πάει για ψυχοθεραπεία. Θεωρώ πως δεν χρειάζεται να υπάρχει κάποιο πρόβλημα που να φαίνεται τέλος πάντων, αρκεί να το θέλει ο ίδιος, να θέλει να δει την καλύτερη εκδοχή του εαυτού του, να δει τον χειρότερό του εαυτό έτσι ώστε να μπορεί να τον βελτιώσει. Και είναι η αλήθεια ένα επώδυνο ταξίδι. Δεν είναι εύκολος ο δρόμος της ψυχοθεραπείας. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι όταν είσαι έτοιμος να το αντιμετωπίσεις, να αντιμετωπίσεις εσένα ουσιαστικά, βγαίνει κάτι πάρα πολύ καλό. Είναι ένα συνεχόμενο ταξίδι, δεν είναι κάτι που τελειώνει. Τώρα μπορεί να ακούγεται περίεργο αυτό που λέω, αλλά πραγματικά θα το ξαναπώ ότι πιστεύω 100% ότι πρέπει ο άλλος να πιστεύει και στην επιστήμη της ψυχοθεραπείας, ψυχολογίας, γιατί αλλιώς δεν θα κάνεις κάτι, θα πας και δεν θα καταλαβαίνεις, θα βλέπεις κάποια αλλαγή, κάποια διαφορά γιατί δεν το πιστεύεις ο ίδιος. Οπότε ας πούμε για παράδειγμα, εγώ παλιά έκανα το λάθος να πιέζω ανθρώπους γιατί έβλεπα την αλλαγή σε μένα. Παρένθεση, είχα περάσει και έβαλα στα μάγουλα το Metamorphosis Lip and Cheek Oil από MUA και τώρα περνάω σε φρύδια. Και τι έλεγα, ναι,
ότι παλιά έκανα το λάθος να πιέζω ανθρώπους να πάνε για ψυχοθεραπεία, γιατί έβλεπα σε μένα την αλλαγή και την βελτίωση, τέλος πάντων, έβλεπα να αλλάζω και να μπορώ να διαχειρίζομαι διάφορες καταστάσεις και πίεζα τους ανθρώπους να κάνουν και αυτοί το ίδιο, να πάνε και αυτοί ψυχοθεραπεία. Όμως θεωρώ ότι είναι μεγάλο λάθος που το κάνουμε όταν βλέπουμε τον εαυτό μας. Νομίζω είναι ένα στάδιο της ψυχοθεραπείας αυτό, που όταν βλέπεις τον εαυτό σου να εξελίσσεται και να αλλάζει και να βλέπεις την καλύτερη σου εκδοχή, λες ναι, θέλω και οι άλλοι να είναι έτσι, να νιώθουν καλύτερα, να μπορούν να διαχειριστούν διάφορα πράγματα. Δείτε τι ωραίο που είναι και αυτά. Αλλά είναι μεγάλο λάθος, συνειδητοποίησα σχετικά πρόσφατα ότι δεν χρειάζεται να βοηθήσεις όλο τον κόσμο, γιατί άμα τον πιέσεις τον άλλον δεν θα γίνει κάτι. Δεν θα δουλέψει σε αυτόν άμα δεν το πιστεύει ο ίδιος. Και το λέω και το ξαναλέω γιατί πραγματικά το έχω συνειδητοποιήσει αυτό το πράγμα και γι' αυτό επιμένω σε αυτό. Πέρασα στην παλέτα Ultimate Shadow Palette από NYX και έβαλα στο κινητό βλέφαρο αυτό εδώ το χρώμα. Και τώρα θα πάρω αυτό εδώ το χρώμα και θα κάνω eyeliner με σκιά. Θεωρώ πως ο κόσμος της ψυχοθεραπείας είναι ανεξάντλητος, θα πω, και όσο κάνεις τόσο περισσότερο ανακαλύπτεις διάφορα πράγματα και για σένα και για τους άλλους και μπορείς να διαχειριστείς πολλές καταστάσεις που είναι σημαντικό, θεωρώ. Εσείς τι άποψη έχετε για την ψυχοθεραπεία? Αν κάνετε, γράψτε μου το από κάτω. Και πόσα χρόνια σας έχει βοηθήσει, έχετε δει κάποια αλλαγή σε εσάς? Και κάτι άλλο που θέλω να πω, που εντάξει νομίζω γενικά πλέον το λένε, είναι ότι πρέπει να βρεις τον κατάλληλο, πέραν του να το θες, ας ξεπεράσουμε το θέμα του να θες να πας ψυχοθεραπεία, να θες να κάνεις ψυχοθεραπεία. Είναι σημαντικό, εξίσου με το να θες, να βρεις και έναν θεραπευτή ο οποίος να ταιριάξεις και να κάνεις κλικ και να μπορείς να τον εμπιστευτείς 100%. Είναι από τα πιο σημαντικά θεωρώ, γιατί θα είναι ένας άνθρωπος που θα μάθει για σένα τα πάντα. Οπότε αν δεν τον εμπιστεύεσαι και δεν εκφράζεσαι και δεν λες, δεν του ανοίγεσαι, πώς θα γίνει δουλίτσα? Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Εν τω μεταξύ, ένα άλλο θέμα που συζητάμε γενικά με φίλες και τα λοιπά, είναι το πόσο γρήγορα μπορεί κάποιος να δει βελτίωση. Πες ότι έχεις αποφασίσει να κάνεις ψυχοθεραπεία, να ξεκινήσεις. Πες ότι έχεις βρει τον κατάλληλο ψυχοθεραπευτή. Είναι εξίσου σημαντικό και η συχνότητα. Είναι απόλυτα κατανοητό κάποιος να μην μπορεί να κάνει συστηματικά, ας πούμε, ψυχοθεραπεία. Και ο καθένας έχει τους χρόνους του, στο πώς αντιλαμβάνεται τα πράγματα, στο πόσο θα λειτουργήσει για αυτόν το κάθε είδος ψυχοθεραπείας. Δεν είναι όλοι το ίδιο, δεν είμαστε όλοι οι άνθρωποι το ίδιο και δεν έχουμε όλοι οι άνθρωποι τους ίδιους χρόνους. Οπότε δώσε χρόνο στον εαυτό σου από τη στιγμή που τα πρώτα δύο, εννοώ το να επιθυμείς όντως να θες να ξεκινήσεις και να έχεις βρει τον κατάλληλο ψυχοθεραπευτή, από τη στιγμή που αυτά τα δύο έχουν γίνει, τότε δώσε χρόνο, αφέσου και όλα θα γίνουν κάπως μαγικά. Εγώ αυτό βίωσα και βιώνω με τη ψυχοθεραπεία. Νιώθω ότι όταν συνειδητοποιώ κάτι, οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, για μένα ή σαν θέμα, μετά κάπως μαγικά αρχίζει και αλλάζει και βελτιώνεται. Για παράδειγμα, δεν πίστευα ποτέ στη ζωή μου ότι θα μπορούσα να ανοίξω κανάλι στο YouTube. Και όμως, εδώ είμαστε. Δεν άντεξα και πέρασα λίγο bronzer στην κόγχη, γιατί εγώ δεν μπορώ αλλιώς. Αλλά ελαφρά ίσα ίσα.
και το περνάω με ένα μεγάλο blending πινέλο για να μπει ακατάστατα, να μπει πιο διάχυτα. Έβαλα λίγο bronzer και από κάτω. Πέρασα στα χείλη με το Super Smooth Waterproof and Long Stay Lip Liner Pencil στην απόχρωση 05 από 17. Θα κάνω ένα περίγραμμα και θα το απλώσω σε όλο το χείλος. Από πάνω θα περάσω το Expose Me από NYX, το XXL Lingerie. Πολύ τον αγαπώ αυτόν τον συνδυασμό. Και από πάνω θα βάλω το Candy Floss από MUA. Πέρασα λίγο ρούζ από πάνω σε πούδρα από την παλέτα μου NYX Sweet Cheeks για πιο σταθερό αποτέλεσμα. Παιδιά, ναι, αυτά είχα να σας πω για τη ψυχοθεραπεία ως πρώτη φάση. Τη σκιά που βάλα στο κινητό βλέφαρο θα την περάσω και ως highlighter. Στην υγρή γραμμή θα περάσω από 17 το beige matte στην απόχρωση 50 για πιο ξεκούραστο βλέμμα. Πάω σε πούδρα από Cherry Up, την Magic Touch. Έχω τόσα πολλά πράγματα που θέλω να πω στη ψυχολόγο μου σήμερα. Θέλω πάρα πολύ να υπομονούσα, πάρα πολύ να πάω. Εμένα για κάποιο λόγο αυτή η διαδικασία της ψυχοθεραπείας και όλο αυτό το ταξίδι, ο δρόμος με εξητάρει τόσο πολύ. Τρελαίνομαι και κάθε φορά ανυπομονώ να πάω. Ψεκάζομαι, πάλι θα με κράζουν στη γυμναστική που θα πάω βαμμένη. Πάω να ντυθώ και επιστρέφω να κλείσουμε. Ντύθηκα, θα έβαζα και σκουλαρίκια, αλλά επειδή κάνει κρύο θα κρυώνω άμα με ακουμπάνε, οπότε τα παραλείπω. Και αυτό ήταν το βίντεο, αυτό ήταν το μακιγιάζ μου για σήμερα. Πάω ψυχολόγο επιτέλους. Πείτε μου πώς σας φάνηκε το βίντεο αυτό στα σχόλια, αν θέλετε να συνεχίσουμε κάτι τέτοιο. Είχα σκεφτεί, η αλήθεια είναι, να γίνεται πάντα ένα get ready with me πριν πάω ψυχολόγο και να συζητάμε διάφορα θέματα περί ψυχικής υγείας και ψυχοθεραπείας και ψυχολογίας και όλα αυτά. Οπότε αν σας αρέσει αυτή η ιδέα, γράψτε μου το από κάτω και πείτε μου τι άλλα θέματα θα θέλατε να αναπτύξουμε σε αυτήν την καινούργια στήλη στο κανάλι. Γράψτε μου και τα δικά σας σχόλια και τις εντυπώσεις σας περί ψυχολογίας και όλα αυτά, αν έχετε κάνει, τις δικές σας εμπειρίες, να τα λέμε και για αυτό το θέμα. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο, γιατί με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνω αν σας αρέσουν ή όχι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.